Σοφία Καψαμπέλη. Γιούγκι, λυπάμαι για τον παππού σου, αλλά έκανες το σωστό. Δεν μπόρεσες να κάνεις κακό σε άλλον, ακόμα και για να τον σώσεις. Δεν θα ήθελα να τον σώσεις με αυτόν τον τρόπο. Σε λυπήθηκε. Κάιμπα, σου έδειξε συμπόνια περισσότερο από ό,τι σου αξίζει. Τον αγώνα. Ο Γιούγκι μπορεί να έχασε μια τέρωτα μονομαχία, αλλά δεν έχασε την καρδιά του, όχι όπως εσύ. Σε το Κάιμπα. Περνάς τόσο καιρό με τις μηχανές σου που ξέχασες τι σημαίνει να είσαι άνθρωπος. Ο Γιούγκι έχει καρδιά, Κάιμπα. Ο Γιούγκι για εμάς. Φίλους που θα είναι συνεχώς μαζί του. Είτε κερδίζει είτε χάνει κάποιο χαζό παιχνίδι. Και εσύ τι έχεις, το Κάιμπα? Τι έχεις κερδίσει τώρα? Πες μου. Σε ακούω. Αστραφτερή φιλία. Αυτό είναι σαν όλους εμάς. Είμαστε όλοι μαζί εδώ. Μακάρι αυτή η κάρτα να είναι τόσο δυνατή όσο η πραγματική μας φιλία. Τότε θα μπορούσε να τα νικήσει όλα. Θα είχε το κουράγιο του Τζόι, το πνεύμα του Τρίσταν και την καρδιά του Γιούγκι. Ίσως αυτή η κάρτα είναι δυνατή σαν τη φιλία μας. Υπάρχει μόνο ένας τρόπος για να το μάθω. Αστραφτερή φιλία σε θέση επίθεσης. Κάνεις λάθος. Οι φίλοι μου αξίζουν πάντα. Δεν με νοιάζει αν οι πιθανότητες να σε νικήσουν είναι λίγες. Δεν εγκαταλείπω ούτε αυτό το παιχνίδι, ούτε και το Γιούγκι. Πρώτα παίζω τα ασημένιο τόξο και δέλος. Μετά θα χρησιμοποιήσω το φως της Ελφ που θα του δώσει κι άλλη δύναμη. Τώρα η δύναμη της αστραφτερής φιλίας είναι 2.000 πόντι. Ναι, είναι. Ή μήπως η αντιμαγική κάρτα δεν πιάνει σε σένα, Μάι? Επίθεση! Αστραφτερή φιλία με το βέλος της ασημένιας αστραπής. Η φιλία τα κατάφερε! Δεν πειράζει. Εντάξει. Θα σας πω αυτά που συνέβησαν πριν από χρόνια. Έμαθα πως ένα κακό πνεύμα του σκοτεινού βασιλείου βρισκόταν στην Αγγλία και εγώ έμενα στο Λονδίνο. Και τότε, μια μέρα έτυχε να βρεθώ μπλεγμένη σε ένα έγκλημα. Μετά από αυτό το γεγονός, εκείνη και εγώ γίναμε πολύ καλές φίλες. Μου έμαθε αγγλικά και άκουγε με προσοχή τα προβλήματά μου. Ήταν η μεγαλύτερη αδερφή για μένα. Βοήθησέ την, Μπάνι! Πήρε αυτή τη μορφή εξαιτίας μου, δεν το ήθελε. Ήξερε πως ήμουν μια πολεμίστρια Σέιλορ και γι' αυτό το σκοτεινό βασίλειο αποφάσισε να την χρησιμοποιήσει. Δεν φταίει εκείνη για όλα αυτά. Βοήθησέ την, σε παρακαλώ. Κάθε χρόνο τα πιο δυνατά μαγεμένα πλάσματα στα γνωστά βασίλεια, όλα αυτά τα τέρατα και οι δαίμονες παραμερίζουν τις διαφορές τους και μαζεύονται για 3 ημέρες για το μαγικό συνέδριο. Η Τζούνιπερ είναι εδώ για να μιλήσει στη συγκέντρωση της μαγικής ελίτ ως η μυστική πρέσβυρα του κόσμου μας. Είναι ζωτικό στοιχείο για τη διατήρηση της ειρήνης. Εξάλλου, βαρέθηκα να το κάνω. Δεν εννοώ να πάρεις αψήφιστα αυτό το γεγονός. Είναι ιερή συγκέντρωση. Για μια χιλιετία οι μεγαλύτεροι μάγοι και τα μυστικά θηρία συναντιόνται εδώ πέρα. Αυτό το μέρος έχει πολύ μεγάλη τιμή και σοφία. Εντάξει, φεύγω από εδώ. Θα τα πας καλά. Αν μείνω εδώ, δεν θα κάνουμε 5 βήματα χωρίς να μας ενοχλούν. Γι' αυτό πρέπει να φύγω. Η κοινωνία της μαγείας πρέπει να δει ότι εσύ είσαι η προστάτηδα τώρα. Διασκέδασε φρόνημα και μην αφήνεις το Ρέι Ρέι και το Μονρό να φάνε σοκολάτα. Γεια σου, Τζουν. Πήρα να μάθω νέα. Πώς πάει το πρώτο σου μαγικό συνέδριο? Τζουν, δεν σε γνωρίζουν. Θέλει χρόνο. Πρέπει να κερδίσεις την εμπιστοσύνη τους. Μόλις άρχισες, σε παρακαλώ, πίστεψέ με όταν στο λέω. Θα γίνεις δυνατή πολεμίστρια. Πιο ικανή από ό,τι μπορείς να φανταστείς. Με κοίταξες καλά. Είμαι υπερβολικά καλή για να κάθομαι στο σπίτι μου. Δεν ήταν τύχη, Τζόι. Έχασα τη μονομαχία με σένα γιατί ήξερες κάτι που εγώ δεν ήξερα. Έμαθα πολλά πράγματα από αυτή τη μονομαχία. Είναι αλήθεια, Τζόι. Πήρε ένα μάθημα από σένα εκείνη την ημέρα που ποτέ δεν ήθελα να μάθω πραγματικά. Δεν το κατάλαβα τότε, αλλά θα άλλαζε και εμένα και τον τρόπο που βλέπω τις μονομαχίες. Έπρεπε να ψάξω βαθιά μέσα μου και να παραδεχτώ πως ο λόγος που βασιζόμουν στα κόλπα ήταν γιατί φοβόμουν. Φοβόμουν να εμπιστευτώ τις ικανότητές μου, να εμπιστευτώ τον εαυτό μου όπως τον εμπιστευόσουν εσύ, Τζόι. Και δεν ήταν εύκολο να το παραδεχτώ αυτό, πιστέψτε με. Τζόι, ξέρεις πως κατάφερες να φτάσεις στον τελικό γύρο του τουρνουά? Είναι αλήθεια. Μεγάλη αλήθεια. Οι φίλοι σου ήταν συνεχώς μαζί σου. Όμως είχες το κουράγιο να κοιτάξεις μέσα σου και να αντιμετωπίσεις ό,τι είδες εκεί. Κοίταξες τους δαίμονές σου στα μάτια και τους πάλεψες. Και αυτό είναι ένα μάθημα που πρέπει να μάθουμε όλοι. Ακριβώς. Σε αυτό το παιχνίδι μου έμαθες πως ένας μονομάχος μπορεί να μάθει περισσότερα από τις ήττες του παρά από τις νίκες του. Μου έμαθες να αντιμετωπίσω τους φόβους μου και όχι απλώς να προσπαθώ να τους κρύβω. Λοιπόν, Γιούγκι, αντιμετώπισες τους φόβους σου. Ό,τι κι αν σε τρόμαξε στη μάχη σου με το Κάιμπα, κατάφερες να το παλέψεις.